Σε ξένα χωράφια εισέρχονται σύμφωνα με τον πρόεδρο του Δύση οι συντεχνίες των εργαζομένων στη ΣΥΤΑ. Ο Αβέροφ Νοφίτο απάντησε στις κατηγορίες για επικοινωνιακά παίγνια της κυβέρνησης με τη διαρροή στον τύπο του νομοσχεδίου για τα εργασιακά, προτού ενημερωθούν οι συντεχνίες, λέγοντας ότι οι αποκρατικοποιήσεις δεν είναι επικοινωνιακό θέμα. Θέλω να καθορίζουν και την πολιτική, άρα να αντικαταστούν την πολιτεία, αν θα αποκρατικοποιήσει ή όχι ένα οργανισμό. Και είναι και σύμβουλοι επικοινωνίας να κάνουν και μαθήματα, είτε στην κυβέρνηση, κόμματα, πώς να κάνουν δήθεν την επικοινωνιακή του στρατηγική. Κάνοντας εκτενή αναφορά στη διασφάλιση των εργαζομένων στη ΣΥΤΑ, ο πρόεδρος του ΔΥΣΥ έκανε εκ νέου λόγο για υπερπροστασία των προστατευμένων σε περίπτωση ολικής ή μερικής ιδιωτικοποίησης του οργανισμού. Θα έχουν τη δουλειά τους, τις αυξήσεις τους, τους μισθούς τους, το ωράριο και μια σύνταξη που θα είναι τουλάχιστον διπλάσια με τριπλάσια από τον μέσο εργαζόμενο στον ιδιωτικό τομέα. Εκεί αυτό το πράγμα το θεωρούν και πρόκληση. Ερωτηθήσει αν πιστεύει ότι το νομοσχέδιο θα περάσει από τη Βουλή, απάντησε καταφατικά. Εάν τα κόμματα, η πρώτη τους προτεραιότητα είναι πώς να προστατεύσουν τους 2.000 εργαζόμενους στην ΑΤΙΚ, πρέπει να τύχει όχι πλειοψηφία αλλά ομοφωνία στο νομοσχέδιο. Αν αυτό είναι το ζήτημα. Γιατί οι εργαζόμενοι στην ΑΤΙΚ, να λέμε την αλήθεια, μέσα στην πορεία αποκρατικοποίησης ενισχύουν τη θέση τους. Το ΑΚΕΛ πυροβολεί το κυβερνητικό στρατόπεδο. Λένε ψέματα στον λαό. Όπως ψέματα έλεγαν και προεκλογικά, όταν με επιστολές τους εδεσμεύονταν σε κάθε πολίτη ότι δεν θα προχωρήσουν σε ιδιωτικοποιήσεις. Το ξεπούλημα του δημόσιου κερδοφόρου τομέα είναι επιλογή της κυβέρνησης Αναστασιάδη. Το ξεπούλημα κερδοφόρων ημικρατικών οργανισμών, πρόσθεσε ο Χρήστος Χριστοφίδης, δεν αφορά μόνο τους εργαζόμενους αλλά ολόκληρο τον κυπριακό λαό. Εκεί που εφαρμόστηκαν οι ιδιωτικοποιήσεις, την πλήρωσαν οι απλοί πολίτες, βάζοντας από την τσέπη τους στα υπερκέρδη των μονοπωλίων και των ολιγοπωλίων και πληρώνοντας κακής ποιότητας υπηρεσίες. Η ΕΔΕΚ, μέσα στις προϋποθέσεις που θέτει για να υπερψηφίσει τον κρατικό προϋπολογισμό, περιέλαβε και τη μη ιδιωτικοποίηση κερδοφόρων ημικρατικών οργανισμών.